Σήμερα θα φτιάξουμε την πιο εύκολη νηστίσιμη μπουγάτσα. Πριν όμως, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει like στο βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο και ένας από εσάς θα κερδίσει 50 ευρώ. Ελάτε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε μία αντικολλητική κατσαρόλα, γάλα αμυγδάλου, ζάχαρη, σιμιγδάλι ψηλό, corn flour. Ανοίγουμε τη φωτιά και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά μέχρι να βράσει. Προσθέτουμε τις βανιλίνες. Αδειάζουμε τη κρέμα μέσα σε ένα μπολ. Σκεπάζουμε με μεμβράνη και αφήνουμε στο ψυγείο να κρυώσει τελείως. Βάζουμε μια μικρή κατσαρόλα στη φωτιά και λιώνουμε μέσα τη μαργαρίνη. Η μαργαρίνη αρχίζει και λιώνει. Η κρέμα έχει κρυώσει. Με ένα σύρμα θα την αφρατέψουμε. Εννοείται πως με αυτήν την κρέμα μπορείτε να φτιάξετε και γαλακτομπούρεκο νηστίσιμο. 450 γραμμάρια φύλλα κρούστας. Ραντίζουμε με τη μαργαρίνη. Άλλο ένα φύλλο από πάνω. Κρέμα. Κλείνουμε σαν φάκελο. Λίγο μαργαρίνη ακόμα. Και ξαναδιπλώνουμε. Και στο ταψάκι ανάποδα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 200 βαθμούς μέχρι να πάρουν χρώμα. Η μπουγάτσα είναι έτοιμη. Πάμε να δοκιμάσουμε τι φτιάξαμε. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν έχει καμία διαφορά από την κανονική μπουγάτσα. Η κρέμα είναι τόσο πλούσια και γεμάτη που πραγματικά δεν υπάρχει, είναι τέλεια. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, κάντε like στο βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο και ένας τυχερός θα κερδίσει 50 ευρώ. Βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε όλες τις συνταγές που ανεβάζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη, καλή συνέχεια.